ο Αλέξης Τσίπρας, είμαι υποψήφιος της Ευρωπαϊκής Αριστεράς και είμαι από την Ελλάδα. Την χώρα που η ευρωπαϊκή ηγεσία επέλεξε ως το πειραματόζωο της πιο σκληρής λιτότητας. Τα αποτελέσματα της οποίας ειλικρινά εύχομαι να μην τα ζήσει κανένας άλλος λαός στην Ευρωπαϊκή Ήπειρο. Μας απέκρυψαν τις μυστικές συμφωνίες τους. Οι πολίτες απέχουν διότι δεν πιστεύουν ότι η ψήφος τους και η φωνή τους μπορεί να συμβάλλει σημαντικά στη χάραξη στρατηγικής και αλλαγής της πορείας της σημερινής Ευρώπης. Η Σύνοδος Κορυφής είναι μια σύνοδος 28 αρχηγών που στο τέλος αποφασίζουν αυτό που επιθυμεί η κυρία Μέρκελ. Και αλήθεια, θα ήθελα να ρωτήσω τον κύριο Γιούγκερ, τι έγινε σε αυτή την παρασκηνιακή σύνοδο των κανών, όπου ο κύριος Μπαρόζο και εσείς συμμετείχατε σε διαβουλεύσεις προκειμένου να αντικατασταθούν δύο εκλεγμένες κυβερνήσεις στην Ελλάδα και στην Ιταλία, προκειμένου να έρθουν τεχνοκράτες τραπεζίτες για να συνεχίσουν τη λιτότητα. Και για ποιο λόγο εσείς ήσασταν αυτοί που έπρεπε να επιβάλλετε σε μια χώρα τι είδους δημοψήφισμα πρέπει να κάνει, όταν πριν μας είπατε ότι σέβεστε το Σύνταγμα που ορίζει σαφώς αυτές τις διαδικασίες, το Σύνταγμα της Ελλάδας εν προκειμένου. Μας είπαν ψέματα για τα μνημόνια. Σε αυτή την αποδεδειγμένα λανθασμένη συνταγή του μνημονίου δεν πρόκειται να συμφωνήσω. Μας είπαν ψέματα για τα σχέδιά τους. Και το λέω ρητά και κατηγορηματικά. Αποκλείω κάθε συγκυβέρνηση με το Πασόκ. Μας κορόιδεψαν επανειλημμένα. Και κυρίως δεν χρειάζεται να γίνει άλλη παρέμβαση μέσω των λογαριασμών της ΔΕΗ. Δεν είναι οι λογαριασμοί της ΔΕΗ ο μοχλός για να εισπράττεις τέλειοι φόρους, διότι το ηλεκτρικό ρεύμα είναι ένα κοινωνικό αγαθό θεμελιώδες. Το μόνο μέτρο που έχει όλα αυτά τα προσόντα είναι ένα ειδικό τέλος που θα εισπραχθεί μέσω των λογαριασμών της ΔΕΗ. Και ενώ μας εξαπατούσαν, συνέχιζαν να βυθίζουν τη χώρα μας όλο και πιο βαθιά στην κρίση. Η Ελλάδα έχασε βιωτικό επίπεδο που δεν έχει χάσει κανένας λαός από το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο μέχρι σήμερα. Και το έκανε συντονισμένα με τη βοήθεια της Ευρώπης, προκειμένου να δώσουμε το δικαίωμα στα νέα τα παιδιά να έχουν μέλλον. Αν τους το επιτρέψουμε, έχουμε πολλά ακόμα να δούμε στο μέλλον. Εγώ δεν δέχομαι ότι η Ελλάδα υπερφορολογείται. Δεν υπάρχουν περιθώρια για καθυστερήσεις ή για δισταγμούς. Υπάρχουν πολλοί μισθοί οι οποίοι είναι 70 ευρώ το μήνα στη Μολδαβία. Η Μολδαβία είναι δίπλα μας, έτσι, είναι μία ώρα πτήση. Αντιλαμβάνεστε ότι είμαστε ένα κράτος σε ένα επίπεδο ζωής πάρα πολύ υψηλό. «25 Μαΐου ψηφίζουμε και φεύγουμε». Τα κόμματα του χθες, τα υπεύθυνα για το κατάντημα της χώρας και του λαού που έριξαν την οικονομία στα βράχια, οι ακροδεξιοί κυρίου Σαμαρά και του κυρίου Βορίδη, οι καιροσκόποι του κυρίου Βενιζέλου, οι νεοναζί της Χρυσής Αυγής, οι βαρώνοι των μίντια και της οικονομικής διαπλοκής, οι φοροφυγάδες των διαφόρων ληστών με τις αφορολόγητες καταθέσεις, οι πλιατσικολόγοι της δημόσιας περιουσίας, οι δανειστές της διεθνούς τοκογλυφίας, όλοι μαζί ενώθηκαν για να αντιμετωπίσουν το νέο φαινόμενο που ονομάζεται ΣΥΡΙΖΑ. Ενώθηκαν γιατί βλέπουν τις μέρες της εξουσίας τους να είναι μετρημένες. Ενώθηκαν γιατί φοβούνται το ΣΥΡΙΖΑ, μα πιο πολύ ακόμα φοβούνται τη δύναμη του λαού μας. Το μέλλον ανήκει στα χέρια που εργάζονται, που δημιουργούν, που αγωνίζονται. Ανήκει στα χέρια που δίνουν ζωή, που βοηθούν και μοιράζονται.
25 Μαΐου, το μέλλον περνάει στα χέρια μας. 25 Μαΐου, ψηφίζουμε για την Ελλάδα. Να μιλήσουμε για το ποια Ελλάδα θέλουμε. Τη νέα Ελλάδα, όπως λέει τώρα τελευταία ο κ. Σαμαράς. Αλλά αν υπάρχει νέα, τότε πρέπει να παραδεχθείτε ότι υπάρχει και παλιά Ελλάδα, στην οποία θέλω να σας υπενθυμίσω, όπως και στον Πρωθυπουργό, ότι η αριστερά δεν κυβέρνησε ποτέ. Η αριστερά ήταν πάντοτε παρούσα σε όλες τις κρίσιμες μάχες του ελληνικού λαού, σε όλες τις κρίσιμες στιγμές, στην πρώτη γραμμή του αγώνα, πρωταγωνίστρια. Αλλά ποτέ άλλοτε δεν είχε την ευκαιρία και την ευθύνη της διακυβέρνησης αυτού του τόπου. 25 Μαΐου ψηφίζουμε για κατάργηση των μνημονίων, για διαφάνεια και καταπολέμηση της διαπλοκής, για επαναφορά κατώτατου μισθού και επιδόματος ανεργίας, για επαναφορά συλλογικών διαπραγματεύσεων και συμβάσεων εργασίας. Ψηφίζουμε για πάυση απολύσεων και διαθεσιμότητας, για καταπολέμηση της ανεργίας και ανάκαμψη της οικονομίας, για παραγωγική ανασυγκρότηση με σεβασμό στο περιβάλλον. Αν συνεχίζουμε με τις καταστροφικές πολιτικές της λιτότητας, δεν υπάρχει περίπτωση να αντιμετωπίσουμε το πρόβλημα της ανεργίας. Ας μην γελιόμαστε. Η ανεργία που παρουσιάζεται σήμερα στην Ευρώπη είναι δομική. Έχουν δώσει πάνω από 1,5 τρισεκατομμύριο ευρώ σε ρευστό και εγγυήσεις για να στηρίξουν τις χρεοκοπημένες τράπεζες. Και αποφάσισαν να δώσουν μόνο 6 δις για τους νέους άνεργους που υπερβαίνουν τα 7 εκατομμύρια για την επόμενη 7ετία. Η λύση λοιπόν για την ανεργία είναι να προχωρήσουμε σε γενναίες αποφάσεις για την Ευρώπη. Σε ένα ευρωπαϊκό New Deal. Σε μια νέα συμφωνία για την ενίσχυση της απασχόλησης που θα περνάει μέσα από την ανάπτυξη. Αν συνεχίσουμε στις καταστροφικές πολιτικές της λιτότητας, δεν υπάρχει περίπτωση να αντιμετωπίσουμε το μεγάλο πρόβλημα σήμερα της Ευρώπης, που είναι η ανεργία, η κοινωνική περιθωριοποίηση και ιδίως η ανεργία των νέων ανθρώπων, που παίρνει εκρηκτικές διαστάσεις, ιδίως στον Ευρωπαϊκό Νότο. 25 Μαΐου ψηφίζουμε για άμεσα μέτρα ανακούφισης για τα θύματα της κρίσης. Για στέγη, τροφή, ρεύμα, θέρμανση για όλους και προστασία πρώτης κατοικίας. Για φθηνότερο πετρέλαιο θέρμανσης. Για φορολογική δικαιοσύνη. Ψηφίζουμε για ευνοϊκές ρυθμίσεις χρεών. Για αποκατάσταση των συντάξεων. Για δημόσια υγεία, παιδεία και κοινωνική ασφάλιση. 25 Μαΐου ψηφίζουμε για τη ζωή μας. Πρώτα απ' όλα θέλουμε μια Ευρώπη που θα ανήκει στους λαούς της. Μια Ευρώπη των λαών. Πράγμα που σημαίνει ότι θα ενισχύσουμε τη δημοκρατία και τη συμμετοχή. Το Κοινοβούλιο θα παίρνει τις σημαντικές αποφάσεις και οι πολίτες θα αποφασίζουν για τα κρίσιμα ζητήματα με δημοψηφίσματα. Όχι πια σε κλειστές πόρτες αποφάσεις. Όχι πια αποδιαίτηση της λαϊκής βούλησης και της λαϊκής κυριαρχίας. Δεύτερον, θα προσπαθήσουμε άμεσα να διώξουμε την Τρόικα από τους ευρωπαϊκούς θεσμούς. Την καταστρόικα, όπως την έχουν ονομάσει και σωστά. Τρίτον, θα προχωρήσουμε σε μια διαδικασία ευρωπαϊκής διάσκεψης για μια βιώσιμη λύση για το χρέος, ώστε να βγούμε από την κρίση. ΣΥΡΙΖΑ. Η Ελλάδα δείχνει το δρόμο. Σήμερα λοιπόν παρουσιάζουμε ένα ψηφοδέλτιο νίκης και ανατροπής. Ποτέ άλλοτε δεν καταφέραμε να συμπυκνώσουμε σε ένα ψηφοδέλτιο τόσο αποτελεσματικά την εμπειρία και τη συλλογική σοφία με την αγωνιστικότητα και τον ριζοσπαστισμό. Τη γνώση της διανόησης με τον αυθορμητισμό των κινημάτων. Το νεανικό με το όριμο. Στο ψηφοδέλτιό μας εκφράζονται και εκπροσωπούνται η αντίσταση, η αντιδικτατορική πάλη, τα δημοκρατικά κινήματα, τα σκυρτήματα λαϊκής πρωτοβουλίας, οι συλλογικότητες, η εργατική τάξη, οι επιστήμονες, οι νέοι, οι γυναίκες, τα κινήματα της κοινωνικής αλληλεγγύης, όλοι οι μεγάλοι και μικροί αγώνες των καιρών μας, αλλά και η σύγχρονη ιστορία των μεγάλων αγώνων του λαού μας. Φτάσαμε σε ένα σημείο όπου μπορεί ΣΥΡΙΖΑ να ανατρέψουμε το καθεστώς της υποτέλειας, το καθεστώς των μονοπωλίων, το καθεστώς της ολιγαρχίας, το καθεστώς του χρήματος. ΣΥΡΙΖΑ λοιπόν για να ανακτήσουμε τη δημοκρατία. ΣΥΡΙΖΑ για να σταματήσουμε τη λαιλασία των μνημονίων. ΣΥΡΙΖΑ για να ανακτήσουμε την Ευρώπη. ΣΥΡΙΖΑ για να ανακτήσουμε τη ζωή και την αξιοπρέπειά μας. Καλή δύναμη! Η υπομονή μας τέλειωσε. 25 Μαΐου ψηφίζουμε και φεύγουμε. ΣΥΡΙΖΑ. Η Ελλάδα δείχνει το δρόμο. Πρώτη φορά αριστερά.